Όλοι οι δικοί με story και απόψη έτοιμοι. Γνώμιζε δώσεις, καμία ευθύνη μόνιμη. Μιλάν για κόσμους που δεν έχουν ζήσει, κι όταν έρθει η πράξη έχουν ήδη σβήσει. Κάθε τραπέζι και ένας μάστερ της ανάλυσης, με PhD στο τίποτα και minor στην παράλυση. Πίνει φραπέ ελληνικράτη με μια πρόταση, κι ούτε τον εαυτό του δεν αντέχει σε αντίδραση. Με 2 πίξελς ματιά σε κάνει διάγνωση. Netflix Σοφία, μπιντζάρισμα για γνώση. Σκρολάρει ζωές και νομίζει πως έζησε, κι ό,τι δεν τόλμησε το λέει δεν άξιζε. Όλοι οι δικοί με story και άποψη έτοιμη. Γνώμη σε δώσεις, καμία ευθύνη μόνιμη. Μιλάν για κόσμους που δεν έχουν ζήσει, κι όταν έρθει η πράξη έχουν ήδη σβήσει. Μάθαν να ζουνε με φίλτρα και φήμωση. Φωνάζουν αλήθεια αλλά ψάχνουν επιβεβαίωση. Ηθική σε captions, αξίες σε τίτλους, κι η πράξη τους κρύβεται πίσω από κύκλους. Αγοράζουν εικόνα, πουλάνε συμπέρασμα, ότι δεν καταλάβουν το λένε παρέκκληση. Για σπάσεις το pattern σε λένε περίεργο, μαζούν σε κουτάκια και το λένε κανονικό. Όλοι οι δικοί με story και άποψη έτοιμη. Γνώμη σε δώσεις, καμία ευθύνη μόνιμη. Μιλάν για κόσμους που δεν έχουν ζήσει, κι όταν έρθει η πράξη έχουν ήδη σβήσει. Κι εγώ απ' το ίδιο τραπέζι μεγάλωσα. Άκουσα, μίλησα, λίγο τους έμοιαζα. Μα είδα τη φάση πίσω απ' την εικόνα και κόψα θόρυβο για να ακούω ακόμα. Δεν είμαι γκουρού, δεν πουλάω απαντήσεις. Γράφω για όσα δεν τόλμησαν να ζήσουν οι κρίσεις. Κι αν σου θυμίζει εσένα δεν είναι τυχαίο, ίσως το track να είναι καθρέφτης και όχι ωραίο.